Γεια σας. Είμαστε εδώ και αυτή τη βδομάδα να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της συγκεκριμένης ταβέρνας, η οποία βρίσκεται στο Νέο Κρίκιο Λαμίας. Ήρθαμε εδώ για να δούμε τι προβλήματα αντιμετωπίζουν και αυτή τη βδομάδα. Γεια σας. Γεια σου, Έκτορα. Γεια σου, Δώρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Ακόμα τα και βλέπουμε το Μάκη να κάνει τα δικά του. Ο Μπάμπης ο μάγειρας μας. Μπάμπη, Μπάμπη. συγγνώμη δηλαδή, ήρθαμε εδώ και κάνεις τα δικά σου. Σε παρακαλώ πολύ. Ας πάρουμε και παραγγελία να δούμε τι θα γίνει. Καθικά ένας. Εσύ, ιδιοκτήτης αγγέλτης να πάρεις, δεν έχεις σερβιτόρο. Τι να κάνουμε, λείπει σήμερα εκτάκτος. Ωραία. Τι Και ο θα σερβιτόρος πάρουμε? λείπει, λέει, εκτάκτος. Να δούμε τι θα πάρουμε. Τι θα πάρουμε. Φέρε μου μια κατάλογο, δεν έχετε στο μαγαζί. Πού είναι ο κατάλογος? Αυτή τη στιγμή δεν έχω, λυπάμαι, δεν ξέρω πού είναι. Μαγαζί χωρίς κατάλογο. Δηλαδή μιλάμε τώρα για χάλι μαύρο. Τι να πω, δηλαδή έτσι στον αέρα θα τρώμε. Ο μάγειρας. Μας έφερε ο μάγειρας κατάλογο. Ο μάγειρας φέρνει κατάλογο. Και στριβητός δεν υπάρχει. Τι άλλο θα δούμε εδώ μέσα σήμερα. Θα συνεχίσουμε. Τι θα φάμε? Λοιπόν, φέρε μου μια πατάτα γεμιστή. Ναι. Και βλέπω έχετε ελιές, λέει, γεμιστές ειδικές. Και ο μάγειρας κάνει βόλτες. Ελιές γεμιστές. Φέρε μου και μια ελιά γεμιστή και φέρε και καρμπονάρα, λέει, στα ταβέρνα. Δηλαδή τι άλλο θα δούμε. Σουβλάκι και ταβέρνα και καρμπονάρα. Τέλος πάντων. Μάγειρα, σε παρακαλώ πολύ. Τι άλλο να φέρω? Κρασάκι, τι θα Όχι, φέρω? θα πει και ένα νεράκι. Ένα νεράκι. Ο μάγειρας κάνει βόλτες. Νομίζω ότι είναι παιδική χαρά εδώ μέσα. Σε λίγο. Ορίστε το κατάλογο. Ευχαριστώ. Σερβιτόρος δεν υπάρχει. Κατάλογο τον έφερε ο μάγειρας. Κόβει βόλτες μέσα στο μαγαζί. Θα δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ μέσα. Ευχαριστώ. Μάγειρας. Σερβιτόρος. Μαγαζί χωρίς σερβιτόρο. Δηλαδή, πού θα φτάσουν αυτά τα πράγματα. Και περιμένω και 20 λεπτά περίπου. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ορίστε. Για να δούμε. Λοιπόν, ελιά, λέει, γεμιστή σπεσιαλιτέ του μαγαζιού. Αυτοί οι σπεσιαλιτέ παίρνουν το πακέτο, τα αγοράζουν έτοιμα και λένε τις φτιάχνουν μόνοι τους. Απαράδεκτα πράγματα δηλαδή. Για να δω. Αυτό το πράγμα δεν το τρώει ούτε πεθαμένος. Και μυστικός μια εβδομάδα να είσαι, δεν τρώγεται. Ούτε εγώ δεν μπορούμε να πιούμε. Θα δοκιμάσω λίγο νεράκι να δούμε τι θα γίνει. Πάω στην κουζίνα να περιποιηθώ το μάγκυρα, το παίζει και μάγκας. Ευχαριστώ, τελευταία στιγμή μας τα φέρνεις. Πάμε το συγκεκριμένο πιάτο μέσα, να το κανονίσουμε ό,τι θα κάνουμε. Ποιος είναι υπεύθυνος μάγκυρας εδώ? Ο κύριος Μπάμπης. Πάμε έλα εδώ. Τι είναι αυτά που φτιάχνεις εδώ? Τι είναι αυτά που φτιάχνεις εδώ? Νομίζω τι είναι αυτά που κάνει μέσα, δηλαδή. Τι το πέρασε εδώ μέσα? Τι το πέρασες? Έτσι είναι, Τι νομίζω ότι κάνεις το τσιγάρο? Έτσι έμαθαν εκεί που πήγες αγώνα μου, τελείωσες κάποια σχολή ή έτσι κοροϊδεύουμε? Θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέραμε εδώ μέσα με τον Μπάμπη. Μα δεν ξέρεις να πας αλλού. Τι εννοείς να πάω αλλού? Να πας αλλού σε άλλο μαγαζί. Ναι, να πάω αλλού. Και εδώ πέρα η κυρία τον πληρώνει. Να φανταστείτε την πληρώνει. Τον πληρώνετε κανονικά? Δεν μπορώ άλλο, δεν θα το πληρώνω τώρα. Δεν το πληρώνει. Ο κύριος νομίζει ότι δουλεύει. Νομίζω ότι δουλεύει. Και παίρνει τα λεφτά της κυρίας και η κυρία κοντεύει να κλείσει το μαγαζί της. Απαράδεκτα Είναι πράγματα. καλός ο κύριος Τσιγάρο. Μπάμπης. Είμαι πολύ καλός. Είναι καλός ο κύριος Μπάμπης, αλλά το μαγαζί μου. Τον πληρώνεις, νομίζεις? Νομίζεις ότι είναι σωστό αυτό που κάνεις δηλαδή τώρα? Τι να κάνω, γι' αυτό σε Απαράδεκτα. φώναξα να μας βοηθήσεις, κύριε Έκτορα. Πώς να βοηθήσουμε? Να μας Ο βοηθήσετε. άνθρωπος κάθεται με τα γυαλιά του εδώ μέσα και κάνει τις μαγιές του. Και εγώ κάθομαι να του βγάζω το τσιγάρο μέσα στο στόμα. Απαράδεκτο. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα, θα μας πείτε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να τον διώξεις, κυρία μου, αυτόν. Τον έχω πάρα Πρέπει πολλά να τον χρόνια διώξετε. τον Μπάμπη, δεν μπορώ να τον διώξω. Ήρθες εσύ για να με διώξεις. Ναι. Τι ξέρεις εσύ? Πρώτα απ' όλα, γυαλιά μες στο μαγαζί δεν φοράνε. Οι μαγειρές με κοροϊδευόμαστε δηλαδή εδώ μέσα. Έλα ρε Μπάμπη, Τι άλλο να τώρα, πούμε? σάλτα. Νομίζει ότι είναι δικό το μαγαζί. Η Δώρα τον πληρώνει κανονικά. Τι άλλο να πούμε? Εντάξει, δηλαδή. Λοιπόν, η πρώτη μέρα τελείωσε. Ο μάγειρας κάνει τα δικά του. Νομίζω παιδική χαρά. Με τσιγάρο στα αυτή, γυαλί, η Δώρα. Τι άλλο να κάνει? Ένας άνθρωπος μες στο μαγαζί προσπαθεί να κρατήσει ένα μαγαζί. Ο μάγειρας ό,τι θέλει. Ελιές προσφέραν, δεν τρογόντουσαν, ούτε νηστικός να είσαι μια εβδομάδα, δεν τρώγεται. Τι άλλο να κάνουμε? Λοιπόν, θα επιστρέψουμε αύριο τη δεύτερη μέρα να δούμε και το μάγειρα, να του φτιάξουμε και ένα μενού και θα τα ξαναπούμε πάλι αύριο.